Λοιπόν, hello και καλώς ήρθατε στο πρώτο vlog. Λοιπόν, έχω αποφασίσει να vlogάρω το ταξίδι μας στο London. Αυτή τη στιγμή είμαστε στο αεροδρόμιο, η ώρα είναι 7 η ώρα το πρωί. Έχω κοιμηθεί 3 ώρες. Κοιμήθηκα μία και στις 5 από τον ενθουσιασμό μου. Αλλά είμαι εξοπλισμένη, είμαι έτοιμη να κοιμηθώ στις 4 ώρες πτήση που ακολουθεί. Λοιπόν, φτάσα. Αυτή τη στιγμή είμαι ντυμένη σαν τον Αρκούδο. Έχω και γάντια. Μάτσι και ομπρέλα μάτσι. Και έχουμε φτάσει στο δωμάτιο. Και θα ξεκινήσουμε το υπέροχο μας ταξίδι για να πάμε στο Big Ben. Update vlog. Είμαστε κάτω από το Big Ben. Κάνω κι άλλη vlog, δεν είμαι μόνη. Αυτό σου είπα. Τι ωραία. Είναι τόσο big αυτός ο Ben που φαίνεται από παντού. Αυτό έχω να πω. Και από πίσω μας το London Eye. Vlog update. Έχουμε καθίσει σε κάτι παγκάκια. Έχω αναγκάσει βασικά όλη μου την οικογένεια να κάτσει αυτά τα παγκάκια. Για να περιμένουμε να ανοιχτώσει. Ήθελα να βγάλω μια συγκεκριμένη φωτογραφία που θα δει στο Pinterest εδώ και κάτι μήνες. Και έλεγα ότι αν έρθει στο Λονδίνο θέλω να βγάλω αυτή τη φωτογραφία. Το jet lag είναι ακραίο. Αυτή τη στιγμή η ώρα είναι 6 και 3 και έχω ξυπνήσει από τις 5:30. Ξύπνησα εντελώς δεν ήσταγα σε άλλο. Μπορεί να ξανακοιμηθώ λίγο γιατί θα φύγουμε από το σπίτι σε 4 ώρες. Οπότε επίσης σήμερα έχει Madame Tussauds και κάτι άλλο μέρη. Καλημέρα επίσημη από το κάπως βροχερό Λονδίνο. Πηγαίνουμε με τον μπαμπά να πάρουμε αντάπτορα. Γιατί μαντέψτε, όλες οι μπρίζες εδώ είναι ξένες και δεν κάνουν δικές μας μπρίζες. Και εγώ έχω παθαίνει σοκ γιατί δεν μπορεί να ισχύει στα μαλλιά μου. Και εκτός από αυτό θέλω να φορτίζουμε και τα κινητά μας. Οπότε ένας αντάπτορας είναι must. Σήμερα η μέρα έχει φούστα. Ωραία, η δική μου. Φοράμε φούστα, αλλά εντάξει δεν κάνει πολύ κρύο. Πάμε γιατί εγώ είμαι ο καθοδηγητής, έχω αναλάβει το διτό, όπως λέγεται. Μόλις ενημερώθηκα από το κοντρόλ ότι ο φιόγκος μου είναι στραβός. Θα μείνει σπίτι. Σε ρώτησε σπίτι, είναι καλά ο φιόγκος. Τώρα δεν είναι πια. Τώρα είναι. Δεν είναι. Έχω αναλάβει το tour της οικογένειας, είμαι ο tour guide. Είμαι... Τι κάνω, τις καθοδηγώ. Τρώμε τσιπολέτ. Δεν ξέρω πώς το φέρετε ακριβώς, αλλά είναι τύπου υπέροχο. Βέβαια πιστεύω ότι στην Αμερική θα έχει περισσότερες επιλογές. Αλλά μας αρκεί και αυτό που έχουμε τώρα. Είναι ό,τι καλύτερο μπορούμε να κάνουμε. Ναι. Πάμε, είμαστε βασικά στο Madame Tussauds. Welcome to Madame Tussauds London. You're about to enter our star-studded awards party. Get ready to walk the red carpet at one of the most exclusive ceremonies of the year. Ταξιδεύουμε στην παλιά εποχή του Λονδίνου.
έξω από το παλάτι του Buckingham, για παλάτι πολύ ξενέρωτο. Και είδαμε λίγο από την αλλαγή των φρουρών και τώρα περιμένουμε να δούμε τους κατά. Κάτι φωνάζω. Περιμένουμε να δούμε τους όντως. Ναι, ούτε εγώ έχω καταλάβει τι γίνεται. Απλά μας φωνάζουν. Είναι παντού. Είναι κάτι αστυνομικοί πάνω στα άλογα και φωνάζουν στον κόσμο. Αλλά χωρίς να καταλάβουμε γιατί. Εννοώντας δεν ξέρουμε πού να πάμε και από πού θα σκάσει η φρούρα. Αυτά. Λοιπόν, πολύ ωραίο το παλάτι. Εντάξει. Εντάξει. Φυσικά δεν είναι και τρελό. Δεν, σαν εμφάνιση κατά ήταν. Αλλά ήταν το παλάτι, είδαμε εκεί πολλά ζανέλα, τη φρουρά. Και τώρα πηγαίνουμε London Bridge και μετά έχουμε κράτηση στο Βρετανικό Μουσείο. Είμαστε στη γέφυρα. Τι ωραία που είναι. Ο ήλιος. Και έχει πολύ ωραίο ήλιο. Είναι που έχουμε έρθει στο Λονδίνο και έχει πιο καλό καιρό από ό,τι έχει στην Αθήνα. Και στην Ελλάδα. Έχει 15 βαθμούς. Ελπίζω να ακούγομαι γιατί ο Πάρης μιλάει από πίσω. Και ακούγεται ένα. Και ξαφνικά, εκεί που είχε ήλιο, έχει βροχή. Αλλά πάμε να μπούμε στο Βρετανικό Μουσείο. Αν ξαναπάτε Ακρόπολη στο μουσείο και νιώθετε ότι κάτι σας λείπει και ότι δεν είναι ολοκληρωμένα, δηλαδή μην αγχωθείτε, τα έχουν κράτηση όλοι οι άγγελοι. Καλημέρα, μέρα 4. Και τα κορίτσια του σπιτιού κάνουν make-up. Πειράματα. Δεν ξέρω γιατί έτσι ήρθε να κάνει πειράματα τώρα που είμαστε για να βγούμε ταξίδι. Δεν μπορώ. Έχει βάλει κόκκινο κραγιό. Και από πάνω κρύψει. Αλλά να σου πω κάτι. Δεν είναι πάρα πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο. Θα λέω να έχω τις καημένες, δεν ξέρω. Ο καθένας μπορεί να κοιτάει τη δουλειά του. Period. Πες period. Ό,τι θέλω θα λέω. Όταν λες κάτι και είναι, ξέρω εγώ, statement, πώς να το πω, ότι αυτό που είπα και τέλος, κάνεις period. Period. Παιδιά, μου αρέσει που. Τι ωραία, άρα εγώ άμα κάνω vlog όντως και ξεκινήσω θα είμαι σε φάση. Γεια σας, παιδιά. Λοιπόν, παιδιά, θα μου μιλάω στα παιδιά. Ποια είναι τα παιδιά, εσύ, ο μπαμπάς, ο Πάρης που βλέπει το βιντεάκι μου. Ο Πάρης δεν θα το βλέπει καν. Ποιον να αναγκάσω να δει το βιντεάκι μου. Έχω σκεφτεί απλά. Θα τα βλέπω εγώ πολλές φορές, μην στεναχωριέσαι. Εντάξει. Έχουμε έρθει στο Notting Hill. Είναι ό,τι πιο όμορφο. Και έχει και κάτω σαν αγορά, τύπου όπως έχουμε εμείς στη λαϊκή μας, αλλά με πολύ πιο ωραία πράγματα, προφανώς. Και φαγητά και ρούχα και πράγματα και όλα. Και είναι υπέροχα. Από shopping δεν έχω κάνει κάτι, αλήθεια είναι, σε shopping. Έχω πάρει μόνο. Με κοιτάει ο κόσμος. Να σου πω κάτι, θα τους κάνω να πιστέψουν όλους ότι είμαι όντως influencer vlogger και ότι αυτό το βίντεο θα πάρει πολλά εκατομμύρια. Πάρε τα πράγματα σου. Εκμεταλλευόμαστε κάθε ήλιο, κάθε σπιθαμί, όχι πώς θα το πω, κάθε ηλιαχτίδα που κάνει. Λοιπόν, πάμε στο Horizon Ηγασιδία. Να ανέβουμε πάνω. Και ο καιρός είναι υπέροχος. Έχει υπέροχο ήλιο. Και δεν έχουμε γυαλιά. Τα αφήσαμε στο δωμάτιο και νομίζαμε αυτό εδώ. Εγώ το πήρα. Εγώ θα βάλω τα γυαλιά μου. Σήμερα δεν
όλος ο κόσμος τρέχει και κάνει γυμναστική και εγώ δεν νιώθω τα πόδια μου και τα χέρια μου και τη μύτη μου και το στόμα μου και είμαι με τα δερμάτινα. Top. Είμαστε στο αεροδρόμιο. Φεύγουμε. Όχι. Φεύγουμε. Φτάνουμε σε πόσα λεπτά φτάνουμε, σε 5 λεπτά, 10, πώς γινόμαστε.